Φυσιολογικά τα κουτάβια γεννιούνται χωρίς δόντια. Στη συνέχεια βγάζουν ένα σετ νεογυλών, παιδικών δοντιών και ένα σετ μόνιμων δοντιών που αντικαθιστά τα νεογυλά. Ωστόσο, κάποιες φορές κάτι μπορεί να πάει στραβά. Μπορεί ένα παιδικό δοντάκι να μην πέσει παρά το γεγονός ότι έχει βλαστήσει το μόνιμο δόντι. Στην περίπτωση αυτή, μιλάμε για ένα παραμένο νεογυλό δόντι που μπορεί να προκαλέσει διάφορα προβλήματα στο ζωάκι σας. Εφόσον τα πράγματα εξελιχθούν φυσιολογικά, τα παιδικά δόντια αρχίζουν να πέφτουν από την ηλικία των 3 μηνών. Συνήθως πρώτα πέφτουν οι τομείς, τα μεσαία δόντια του κουταβιού δηλαδή. Στη συνέχεια οι προγόμφοι, τα πίσω δόντια και τελευταία οι κοινόδοντες. Μπορεί να μην καταλάβετε καν ότι το ζώο σας αλλάζει δόντια, καθώς συνήθως πέφτουν στο φαγητό του ζώου σας την ώρα που τρώει και τα καταπίνει μαζί με την τροφή. Μέχρι να γίνει 6 με 9 μηνών περίπου, ένα κουτάβι πρέπει να έχει βγάλει όλα τα μόνιμα δόντια του. Η ηλικία αυτή φυσικά εξαρτάται από το μέγεθος, τη φύλη και τη γενικότερη κατάσταση υγείας ενός κουταβιού. Σε κάποιες περιπτώσεις, ενώ ένα μόνιμο δόντι έχει φυτρώσει, το αντίστοιχο νεογυλό δόντι συνεχίζει να παραμένει στο στόμα του κουταβιού σας. Αντί να βλέπουμε δηλαδή ένα δόντι, βλέπουμε δύο δόντια δίπλα-δίπλα, ένα μόνιμο και ένα νεογυλό. Τα δόντια αυτά ονομάζονται παραμένοντα νεογυλά δόντια. Τα βλέπουμε πιο συχνά σε ζώα μικρών ομοφυλών, κυρίως σε Yorkshire Terrier, Pinscher, Poodle, Maltese, Pomerania, Chihuahua κτλ. Η παθολογική αυτή κατάσταση παρουσιάζεται την ανομικότητα. Γι' αυτό είναι καλό να αποφεύγετε την απαραγωγή των ζώων αυτών, καθώς είναι πολύ πιθανό οι απόγονοί τους να εμφανίσουν το ίδιο πρόβλημα. Συνήθως, τα νεογυλά δόντια που δεν πέφτουν είναι οι κοινόδοντες της άνω γνάθου. Ακολουθούν σε συχνότητα οι κοινόδοντες της κάτω γνάθου. Τις περισσότερες φορές το πρόβλημα παρατηρείται και στις δύο πλευρές, δεξιά και αριστερά δηλαδή. Σε μικρότερη συχνότητα σε σχέση με τους κοινόδοντες ακολουθούν οι τομείς, τα μεσαία δόντια. Οι προγόμφοι αντίθετα σπάνια δεν πέφτουν. Γι' αυτό συμβαίνει κατά κύριο λόγο σε κουτάβια στα οποία παραμένουν πολλά νεογυλά δόντια που δεν πέφτουν. Τα προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν σε ένα σκύλο αν έχει παραμένοντα νεογυλά δόντια είναι τα εξής. Συνοστισμός των δοντιών με αποτέλεσμα εναπόθεση οδοντικής πλάκας και ανάπτυξη περιοδοντίτιδας. Ανώμαλη επαφή των δοντιών με τα άλλα δόντια, τραυματισμός της γλώσσας και των μαλακών ιστών του στόματος, πρόβλημα στη σύγκληση των δύο γνάθων με αποτέλεσμα το ζώο να μην δαγκώνει με φυσιολογικό τρόπο. Εφόσον το κουτάβι σας έχει ένα ή περισσότερα παραμένοντα δόντια, η λύση στο πρόβλημα είναι η εξαγωγή τους και μάλιστα το συντομότερο δυνατόν. Αν το νεογυλό δόντι απομακρυνθεί νωρίς, το ενήλικο δόντι συνήθως μετακινείται στη σωστή θέση. Με τον τρόπο αυτό αποφεύγονται όλα τα πιθανά προβλήματα που μπορούν να δημιουργηθούν. Η εξαγωγή των παραμένων των δοντιών, όπως και κάθε εξαγωγή δοντιού στους σκύλους, γίνεται με ορική αναισθησία. Κατά τη διάρκεια της επέμβασης απαιτείται ιδιαίτερη προσοχή για να μην υπάρξει φλάβη στο μόνιμο δόντι. Αρκετές φορές, για πρακτικούς λόγους, η αφαίρεση των παραμένων των νεογυλών δοντιών γίνεται όταν το ζώο στηρώνεται ή ευρουχίζεται, ώστε το ζώο να υποβληθεί σε γενική αναισθησία μια φορά και όχι δύο.